Ένα ακόμα highlight της έκθεσης ήχος εικόνα 2013 στον τομέα του βίντεο είναι η 65 Ultra High Definition LED LCD τηλεόραση της Philips, ή αλλιώς TPVision, από τη σειρά PFL 9700. Είμαστε περήφανοι για την παρουσία αυτής της τηλεόρασης, διότι όπως γνωρίζετε, η διάζουσα κατάσταση της αντιπροσώπευσης της Philips στην Ελλάδα δεν έχει ακόμα επιτρέψει να παρουσιαστεί επισήμως στα μαγαζιά. Είναι η πρώτη φορά που κάνει την παρουσία της στη χώρα μας, ενώ ήδη στην Ευρώπη κυκλοφορεί και υπάρχει και μια έκδοση στις 84 ίντσες. Προς στιγμή δεν ξέρουμε τίποτα για τη διαθεσιμότητα της τηλεόρασης, όπως επίσης δεν ξέρουμε τίποτα και για την τιμή της, ποια θα είναι στην ελληνική αγορά. Σε ό,τι αφορά τώρα τα τεχνικά της χαρακτηριστικά, η ανάλυση, όπως είπαμε, είναι 3840x2160 pixel. Πρέπει να σημειωθεί ότι το πάνελ παρέχει 3D παθητικό, είναι το Easy 3D τεχνολογία της Philips, αλλά είναι τεχνολογίας VA. Αυτό σημαίνει ότι δεν προέρχεται από την LG, αλλά πιθανώς θα προέρχεται από την AUO. Στα λοιπά χαρακτηριστικά της τηλεόρασης συναντάμε τα 900 Hz PMR σάρωσης. Βέβαια ο Ντάνι Τάκο ίδιος είχε πει ότι μιλάμε για μια τηλεόραση 100 Hz αντεσάρωση από το πάνελ της. Και επίσης πρέπει να σημειώσουμε ότι για πρώτη φορά στην premium σειρά της Philips ο φωτισμός δεν είναι direct LED, αλλά edge LED. Κατά τα άλλα πρόκειται για μια έξυπνη τηλεόραση, η κάμερα είναι αποσπόμενη, τοποθετημένη αυτή τη στιγμή στο πάνω μέρος για εφαρμογές Skype, ενώ φυσικά δεν λείπει το Ambilight. Ευελπιστούμε σύντομα να τη δούμε στην ελληνική αγορά.